exciting and new. Καλημέρα σας. Κάθε μέρα μια καινούργια μέρα εδώ στο πρωινό καφέ. Και ιδιαίτερα αυτή την εβδομάδα τη χαιρόμαστε ιδιαιτέρως, όχι μόνο γιατί είναι η τελευταία μας, αλλά γιατί είμαστε στην Κρήτη. Περνάμε καταπληκτικά και σε αυτό το σημείο να στείλω φιλιά στα Χανιά στην οικογένειά μου. Που έχουν δει και δεν τους έχω χαιρετήσει ούτε μια φορά. Φιλιά στην οικογένειά μου, στην οικογένεια Πορτοκαλάκη και στην οικογένεια Πουβλάκη. Τι μου κάνετε, κύριε Τσοπανάκη, καλά είστε? Καλημέρα σας, πολύ καλά. Ο κύριος Τσοπανάκης, παιδιά, είναι υπεύθυνος για μια γραμμή καλλιτικών, η οποία πουλιέται κυρίως στο εξωτερικό, σωστά? Και στο εξωτερικό και στην Ελλάδα. Πιο πολύ στο εξωτερικό μας περισσότερες είπατε. πωλήσεις κάνουμε στο εξωτερικό. Ναι, και έχει βάση της το ελαιόλαδο και το δίκταμο. Ακριβώς. Πείτε μας λίγο για αυτό, γιατί έχουμε λίγο μπερδευτεί. Θα σας πω. Καταρχάς να πω ότι τα καλλιτικά μας πρωτίστως είναι πιστοποιημένα βιολογικά. Τα συστατικά λοιπόν, τα κύρια συστατικά του, το ελαιόλαδο και ο δίκταμος, που είναι η βάση τους, είναι πιστοποιημένα βιολογικά. Σημαίνει ότι είναι βιολογικής καλλιέργειας τα συστατικά αυτά, το ελαιόλαδο και ο δίκταμος, και όποια φυτικά συστατικά υπάρχουν μέσα στα καλλιτικά μας για τη σύνδεσή τους, είναι πιστοποιημένα βιολογικά. Δηλαδή χωρίς λιπάσματα και φυτοφάρμακα. Χωρίς λιπάσματα, χωρίς φυτοφάρμακα, όπως διέπεται από τον κανονισμό των 2092 του 1991 από την Ευρωπαϊκή Κοινότητα. Μάλιστα. Είναι πολύ σοβαρό το θέμα της πιστοποίησης των καλλιτικών, διότι δυστυχώς, ενώ για τα τρόφιμα, σύμφωνα με τον κανονισμό που προείπα, τον 2092 του 1991, υπάρχουν όροι και προϋποθέσεις για να χαρακτηριστούν βιολογικά, τα τρόφιμα, επαναλαμβάνω, για τα καλλιτικά δεν ισχύει κάτι αντίστοιχο. Μάλιστα. Δεν έχει έρθει δηλαδή κάποιος κανονισμός και να ορίσει επακριβώς τι είναι πιστοποιημένο βιολογικό καλλιτικό. Η ιδέα αυτή γεννήθηκε στην Κρήτη, να ξεκινήσουν τα βιολογικά αυτά καλλιτικά να ταξιδεύουν τον κόσμο. Η ιδέα όχι, δεν έχει γεννηθεί στην Κρήτη. Η αλήθεια είναι ότι η ιδέα ήρθε από το εξωτερικό για τα πιστοποιημένα βιολογικά καλλιτικά. Εμείς είμαστε μια από τις πρώτες εταιρείες, για να μην πω η πρώτη, στην Ελλάδα, που αποφάσισε να φτιάξει σειρά πιστοποιημένων βιολογικών καλλιτικών. Και το τονίζω αυτό συνεχώς, διότι υπάρχουν πάρα πολλά καλλιτικά που λένε ότι είναι φυτικά, ότι είναι οικολογικά, που περιέχουν βιολογικά συστατικά μέσα, και αυτό ίσως μπερδεύει τον κόσμο. Γι' αυτό είπα ότι δεν υπάρχει ένα πλαίσιο. Κάποιο προϊόν που δεν είναι πιστοποιημένο να μην μπορεί με κανέναν τρόπο να λέει ότι είναι βιολογικό, να λέει ότι είναι... Γιατί δίκταμο και ελαιόλαδο? Θα σας πω. Ο δίκταμος είναι ένα βότανο, όπως όλοι θα ξέρουμε και πολλοί ίσως να μην ξέρουν, που φυτρώνει στην Κρήτη. Στα βουνά. Στα βουνά της Κρήτης. Ο Έροντας, έτσι το λέγανε παλιά στην Κρήτη, θα το ξέρετε. Ο δίκταμος έχει χρησιμοποιηθεί... Μας τα έχει πει ο παππούς μας αυτά. Πάρα πολύ ωραία. Ο δίκταμος χρησιμοποιούνταν από την αρχαιότητα σαν γιατρικό. Στην αρχαιότητα και ο Πλίνιος, Διοσκουρίδης, όλοι αυτοί είχαν δει σε πολλές περιπτώσεις ότι οι έγαγροι, τους οποίους σαϊτεύαν οι κυνηγοί, όταν δεν καταφέραν να τους σκοτώσουν, καταφεύγαν σε κάποια σημεία απόμακρα και εκεί μασούσαν δίκταμο, βάζαν στην πληγή και η πληγή θεραπευόταν. Άρα ο δίκταμος επουλώνει. Επουλώνει, έχει θεραπευτικές ιδιότητες, έχει αναπλαστικές ιδιότητες, έχει αναζωογονητικές ιδιότητες, έχει τέτοια πράγματα. Αυτό το γνωρίζουμε βέβαια και οι νεότεροι από τις γιαγιάδες μας, από τις μαμάδες μας ενδεχομένως, που τις βλέπαμε να φτιάχνουν κάποια εκχυλίσματα πρακτικά με το ελαιόλαδο μαζί. Φτιάχναν κάποιες αλιφούλες, κάποιες κεραλιφές, κάποια τέτοια πράγματα. Είναι για το πρόσωπο, είναι για το σώμα, είναι και για τα δύο. Το δίκταμο το χρησιμοποιούσαν κυρίως για εγκάβματα, για εκδορές, συγκάματα, τέτοια πράγματα. Και εγώ δεν σας κρύβω ότι τα παιδιά μου με την κεραλιφή αυτή βέβαια, συγκάματα και τέτοια δεν είχαμε ποτέ. Άρα λοιπόν έχει δημιουργηθεί μια σειρά από προϊόντα, με βάση το δίδακτο και το ελαιόλαδο, τα οποία μπορεί μια γυναίκα να περιποιείται το σώμα της και το πρόσωπό της. Βέβαια, και τα μαλλιά της. Και τα μαλλιά της. Μια συνήθις ερώτηση, τέλος πάντων, για το κομμάτι των προϊόντων ελαιόλαδου, από ελαιόλαδο. Συνήθως δεν μυρίζουν ωραία και τα αποφεύγουμε. Εδώ τι έχουμε κάνει για το άρωμα? Θα σας πω, εδώ πραγματικά υπήρχε ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα και εμάς στην αρχή που ξεκινήσαμε τα προϊόντα μας δεν είχαν καλή αίσθηση και καλή μυρωδιά. Παρόλο που στο εξωτερικό μας λέγανε, επειδή είναι πολύ συνειδητοποιημένοι και κυρίως στην Αγγλία, ότι όταν βλέπαν προϊόντα βιολογικά που μύριζαν ωραία, δεν τα θέλανε, θεωρούσαν ότι δεν είναι. Γιατί δεν είναι πραγματική, ξέρεις. Στην αρχή, οι πρώτες φόρμουλες λοιπόν που φτιάξαμε δεν ανεχότανε, επειδή εμείς έπρεπε να βάλουμε θερεέλα, φυτικά, δεν μπορούσαμε να βάλουμε χημικά αρώματα.
δεν μπορούσαν τα προϊόντα να δεχτούν μεγάλη ποσότητα αιθέριου ελαίου για να μπορούν να μυρίζουν ικανοποιητικά όμορφα. Και κόβαν οι φόρμουλες, χαλούσαν τα προϊόντα. Είχαμε αυτό το πρόβλημα. Τώρα βέβαια με τη βοήθεια των χημικών μας που είναι πολύ καλοί, μας έχουν βοηθήσει, τι να σας πω τώρα, χωρίς αυτούς βέβαια δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Καταφέραμε και φτιάξαμε καινούριες φόρμουλες που μπορούν να δεχτούν αιθέρια έλαια. Τα αιθέρια έλαια πάλι βιολογικά πιστοποιημένα. Δεν είναι δυνατόν να χρησιμοποιήσετε κάτι άλλο, βέβαια. Και νομίζω ότι έχουμε πετύχει ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Να ρωτήσω κάτι. Η γκάμα αυτών των προϊόντων είναι για όλες τις ανάγκες? Δηλαδή, είπατε αναπλαστικά. Λειτουργούν και για τις ρητίδες και για ενυδάτωση και για απολέπιση. Δηλαδή, η γκάμα των προϊόντων είναι για όλες τις ανάγκες και την περιποίηση του προσώπου? Ναι, στην γκάμα των προϊόντων μας έχουμε πραγματικά όλες αυτές τις χρήσεις. Για το πρόσωπο, ας πούμε, έχουμε μια κρέμα που είναι για τις ρητίδες, κάνει καλό στις ρητίδες, δημιουργεί μια καλή αίσθηση. Για απολέπιση έχουμε γαλακτώματα καθαρισμού, και για άντρες, τονωτικές λοσιόν. Και τελευταία έχουμε κάνει και μια σειρά αντρική. Να πω εδώ, με συγχωρείτε λίγο, ότι τα καλλυντικά τελικά είναι, εμείς στην εταιρεία μας τουλάχιστον πιστεύουμε ότι είναι ένας μύθος ότι θα έχουμε μια ρητίδα και θα μας την αφαιρέσουν. Δηλαδή, αυτό όχι, σίγουρα το ξέρει και ο κόσμος ότι δεν αφαιρείται. Απλά διατηρείς τη ρητίδα τόσο ενυδατωμένη που θα αργήσει να φανεί να γίνει σκληρή. Και αυτό είναι ένα πολύ καλό αποτέλεσμα που προσφέρει η κοσμετολογία. Κύριε Τσομπανάκη, προϊόντα για άντρες, προϊόντα για γυναίκες, για παιδιά? Για παιδιά δεν έχουμε βγάλει ακόμα και δεν σας κρύβω ότι αυτή τη στιγμή το εργαστήριό μας δουλεύει πυρετωδώς για μια παιδική σειρά. Όπου θα είναι βέβαια με καινούρια πρότυπα και θα προσπαθήσουμε κάποια από αυτά να είναι και 100% organic, 100% βιολογικά. Μάλιστα, να μην έχουν δηλαδή χημικές ουσίες μέσα. Γιατί η αλήθεια είναι ότι όταν κάνεις ένα καλλυντικό, όταν φτιάχνει κάποιος ένα καλλυντικό, δεν έχει μόνο φυτικά συστατικά μέσα. Έχει μοιραία, πρέπει να μπουν και κάποιες χημικές ουσίες. Οι οποίες βέβαια εμάς, επειδή επαναλαμβάνω είναι πιστοποιημένα τα προϊόντα, οι χημικές αυτές ουσίες είναι επιτρεπόμενες από το ΚΟΛΙΠΑ. Το ΚΟΛΙΠΑ είναι ένας οργανισμός ευρωπαϊκός που έχει λίστες και λέει ότι αυτά μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε άφοβα, αυτά δεν μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε, είναι απαγορευμένα. Μάλιστα. Και αυτό σημαίνει πιστοποιημένο βιολογικό καλλυντικό, ότι δηλαδή έχει ελεγχθεί. Εγώ θεωρώ ότι είναι μια καινοτομία. Ξέρω ότι υπάρχουν και κάποια άλλα προϊόντα γενικότερα με το λάδι, αλλά θεωρώ ότι σε μια χώρα μεσογειακή όπως η Ελλάδα θα μπορούσε να γίνει μια βαριά βιομηχανία όλο αυτό το πράγμα γύρω από την ομορφιά και την περιποίηση. Με ένα προϊόν, μια πρώτη ύλη που την έχουμε και πραγματικά περισσεύει στα χωράφια. Και νομίζω ότι θα μπορούσαμε να φτιάξουμε πάρα πολλά πράγματα. Όλοι οι Έλληνες δηλαδή να μπουν σε αυτό. Με το λάδι, με τα φυσικά μας προϊόντα. Και να στηρίζουμε Ελλάδα. Και να στηρίξουμε την Ελλάδα. Πού μπορούμε να βρούμε τα προϊόντα? Τα προϊόντα πουλούνται εδώ στην Ελλάδα σε καταστήματα που πουλούν βιολογικά προϊόντα. Βιολογικά μαγαζιά, λοιπόν. Στην Αθήνα είναι σε πάρα πολλά. Και βιολογικά τρόφιμα, φαντάζομαι. Αυτά τα καταστήματα πουλούν. Τα πάντα, ό,τι έχει να κάνει. Τα πάντα, τρόφιμα, τα πάντα, ναι, ωραία. Φρούτα, λαχανικά, τα πάντα. Και κρέμες προσώπου κτλ. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ ήθελα εδώ να πω, αν μπορούσα δηλαδή να πω κάτι, ότι εμείς σαν βάση στα προϊόντα μας έχουμε, αυτό εδώ που βλέπετε δεν είναι σκέτο ελαιόλαδο, είναι ελαιόλαδο βιολογικό πιστοποιημένο, αλλά μέσα εδώ έχει εκχυλιστεί δίκταμος. Δηλαδή δεν βάζουμε το δίκταμο ξεχωριστά, για το λάδι ξεχωριστά στα προϊόντα. Είναι μία βάση και μάλιστα το έχουμε πατεντάρει. Έχουμε πατέντα μέχρι το 2026 για αυτό το εκχύλισμα. Αλήθεια, είναι πατέντα. Μάλιστα. Φτιάχνουμε λοιπόν αυτό το εκχύλισμα το οποίο το φτιάχνουμε εμείς στα εργαστήριά μας και στη συνέχεια το χρησιμοποιούμε σαν βάση σε συγκεκριμένες αναλογίες. Βεβαίως. Γιατί πρέπει να μυρίζει πολύ ωραία. Έτσι λοιπόν, λύγει αυτό το θέμα που ανησυχεί, ότι μυρίζει το ελαιόλαδο και μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Σαν βότανο, έτσι ωραίο μελαδάκι. Παίρνει τη μυρωδιά του ελαιόλαδου. Παίρνει και τη μυρωδιά και παίρνει και όλα τα χρήσιμα συστατικά το δίκταμο. Καρβακρόλι, θυμόλι, όλα αυτά που είναι χρήσιμα για να βοηθήσουν το δέρμα, να βοηθήσουν την επιδερμίδα. Μάλιστα. Κύριε Τσομπανάκη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις χρήσιμες πληροφορίες. Εγώ σας ευχαριστώ που μου δώσετε την ευκαιρία να είμαι μαζί σας. Να είστε καλά, να είστε καλά. Συγχαρητήρια για τις εκπομπές σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχετε καλό καλοκαίρι και εύχομαι ο κόσμος να συνεχίσει και να ξεκινήσει από σήμερα να χρησιμοποιεί προϊόντα με ελαιόλαδο και δίκταμο. Που είναι τόσο υγιεινό και τόσο βιολογικό. Εμείς λοιπόν, εδώ που καθόμαστε και μας φυσάει το ωραίο